Πατήστε λίγο. Δεν το έχω φέρει. Θέλω να το φέρω. Ναι. Γιατί έπαθες. Εσύ δεν έχεις πατήσει. Ξανά. Μην το κάνεις πολλές φορές, θα χαλάσει. Κοίτα, ας χαλάσει τώρα που είμαι εδώ. Μήπως θα του βάλουμε εκεί κανένα στόκ να του βάλω. Δεν πάει μέχρι μέσα, Τι κάνει αυτό, το μοσάκι. Χωρίς αυτό, σήμερα δεν υπάρχεις. Θα γυρίσει και βίντεο, ρε. Παίξουμε ελληνική ταινία. Και μια φορά μόνο. Καλά. Θα βάλουμε αυτό για τον Ευθυμιάδη που του μοιάζει κιόλας. Ποιο είναι Ευθυμιάδη? Ηθοποιό. Που έχει πάρει μια... Ποιος μοιάζει αυτός? Δεν του μοιάζει. Βάρα, χτύπα. Άιντε, πάμε. Ποδόσφαιρο δεν υπήρχε. Ήταν διαιτητής. Υπήρχε.